κύριε Πρόεδρε του χωριού μας, αξιότιμε κύριε κοινοτικές σύμβουλοι του χωριού μας και αξιότιμοι, τώρα με συγχωρείτε και λίγα και αρκωμένη πρώτη φορά, τοπική σύμβουλη Κάμψας, Φανή Παλούχη. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα εδώ και μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο που έχει έρθει και θέλω να ευχαριστήσω και τους συλλόγους που μας έχουν στηρίξει, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Χρυσού, τον εκπρόσωπο του Συλλόγου Φίλων Φως του Πολιτισμού της Αρχαίας Μειωνίας, Απανταχού Σαλώνων, Πολιτιστικό Σύλλογο Γυναικών Σερνικακίου. Εγώ δεν θα μακρηγορήσω, δεν θα σας πω πολλά, γιατί κυρίως θα σας τα πει η Ευαγγελία Τσονάκα, η οποία είναι και η συντονίστρια φέτος, πάντα της εκδήλωσης αυτής. Θέλω να της αφιερώσω λίγο χρόνο, γιατί μας προσφέρει πάρα πολλά όλα αυτά τα χρόνια. Με την μεθοδική της δράση, μας βοηθάει να αναβαθμιστούμε πνευματικά και κοινωνικά, να αναβαθμίσει πνευματικά και την κοινότητά μας και μας φέρνει κάθε φορά σε επαφή με μια νέα εκδοχή της λογοτεχνικής πραγματικότητας. Θέλω να ευχαριστήσω ξεχωριστά και τους συντελεστές της εκδήλωσης, τα παιδιά, τον Χάρη το Μαχαίρα, τον Παναγιώτη τον Λίδα, την Ελένη την μητέρα μου που είναι σήμερα κοντά μας και μας έχει και μας βοηθάει, και τον Στάθη το Μαχαίρα που είναι και ο αντιπρόεδρος του συλλόγου μας βέβαια. Και να ευχαριστήσω και τους αφηγητές που είναι σήμερα κοντά μας, την Δίνα την Πουπούλ, την Αγγελική της Αρακινού και τον Γιώργο τον Μακρυγιάννη που ήθελαν από μακριά ώστε να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση. Δεν θα σας κουράσω πάρα περισσότερο. Το πρώτο καλωσόρισμα θα είναι μουσικό και μετά θα πάρουμε το λόγο. Στα ξαφνίδια, δεν τύψα
αυτή εδώ την έννοια του Γιώργου του Αναγνώστου. Θα με συγχωρέσει ο άνθρωπος που έγραψε τη μουσική. Δεν σημείωσα το επώνυμο. Γιώργο το λένε και αυτό πάνω. Λοιπόν, και είναι τρίτη χρονιά που ξεκινάμε την βραδιά των παραμυθιών με το τραγούδι μας το έχει παραχωρήσει, να είναι ο ύμνος της βραδιάς. Στέλνει τους χαιρετισμούς του, πήρε χθες τηλέφωνο, έχει άλλη υποχρέωση και έρχεται και τους χαιρετισμούς της Αγάπης της Πουλελή που υπηρετεί στη Σάμο φέτος. Λοιπόν, που είχαμε κάνει αφήγηση πέρυσι με την Αγάπη. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τη μουσική ομάδα. Είναι ο Παναγιώτης ο Λίτρας, ο Χάρης και ο Στάθης Μαχαίρας, αυτούς τους πάμε μαζί είναι δίδυμοι. Λοιπόν, είναι οι μουσικές υπερδυνάμεις του Σεπτεκακίου εδώ τα παιδιά. Λοιπόν, μπήκε στην παρέα μας η Ελένη Ιντέρνου αφού είχε φτιαχτεί η αφίσα. Λοιπόν, την γνωρίζετε, είναι μουσικοπαιδαγωγός, προσφέρει με το οδείο της εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην πόλη. Και εδώ να πω ότι κυκλοφόρησε εδώ και κάποιο καιρό ένα παιδικό βιβλιαράκι μουσικό που έχει γράψει «Μελωδίες του ουράνιου τόξου», που είναι μια μικρή ιστορία με τις νότες, που η κάθε νότα απεικονίζεται και με τη μορφή ενός παιδιού που η πριγκίπισσα Σολεδάδη είναι στο αμαξίδιό της. Ο Μιχάλης είναι να έχει χημειοθεραπείας. Λοιπόν, υπάρχει. Και ο Λάμπρος είναι στο φάσμα του αυτισμού. Και ο Λάμπρος είναι στο φάσμα του αυτισμού. Όλα αυτά τα παιδιά λοιπόν, μαζί με όλα τα υπόλοιπα παιδιά που δεν αντιμετωπίζουν κάποια τέτοιου είδους δυσκολία, είναι μια μεγάλη ομάδα, μια μεγάλη παρέα. Έτσι όπως το φαντάστηκε η Ελένη Ιντέρνου. Λοιπόν. Και προσθήκη τωρινή είναι η Μαρία Τσιπούρα το τραγούδι. Είναι τώρα το τελευταίο τριλέπτου η Μαρία. Λοιπόν, και την καλωσορίζουμε και τη Μαρία. Και να ξεκινήσω τώρα να σας πω δύο λόγια για τους αφηγητές μας και για το πώς βρεθήκαμε στη βραδιά τη φετινή, στη μορφή που έχει σήμερα. Λοιπόν, όταν ξεκίνησα στις αρχές του καλοκαιριού να μιλάω και με τον Μαρίνο τον Λίτρα που ήταν ο πρόεδρος στην προηγούμενη σύνθεση του Συμβουλίου και με όποιον άλλον άνθρωπο έβρισκα από το Σύλλογο και ρωτούσα αν θα γίνουν τα παραμύθια, η απάντηση ήταν ναι, φυσικά. Επομένως αισθάνθηκα ότι τα πράγματα σοβαρεύουν και ότι κάτι πρέπει να κάνω. Και εκεί που δεν ήξερα από πού να πιάσω το κουβάρι, άρχισε να εμφανίζεται επίμενα στο διαδίκτυο μια διαφήμιση για ένα εργαστήρι προφορικής αφήγησης παραδοσιακών παραμυθιών. Θα γινόταν στην Κίνη της Εύβοιας, με εισηγήτρια την Αγνή Στρουμπούλη. Η κυρία Αγνή Στρουμπούλη αφηγείται, πλέον μετράει με δεκαετίες τις αφηγήσεις της, έχει αφιερώσει τη ζωή της στο παραμύθι, οργώνει την Ελλάδα αφηγούμενη με τους συνεργάτες της και μεταδίδει και το βίωμά της. Δεν θα το πούμε γνώση, γιατί το παραμύθι είναι βίωμα το λαϊκό. Ελπίζω σε κάποια στιγμή να μπορέσουμε με τη στήριξη του Δήμου να τη φέρουμε εδώ και είναι και η νονά της βραδιάς. Τον δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει, ήταν δική της ιδέα. Το στήριξε πάρα πολύ, μιλήσαμε πολύ στο τηλέφωνο, επομένως είναι καλή νεράιδα αυτής της βραδιάς, αφανής, ελπίζω να την εμφανίσουμε σε κάποια στιγμή. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν και πάω στην Κίνη της Εύβοιας, όπου συνέβαινε το εξής. Υπάρχει ένα φεστιβάλ, το ονόμασαν οι άνθρωποι πρώτο φεστιβάλ Κίνης της τέχνης στα Ιάματα. Η Κίνη είναι η γενέτειρα του γιατρού του Γεωργίου Παπα-Νικολάου, ο οποίος ήταν και μουσικός και σε κάποια στιγμή βιοπορίστηκε κιόλας, στήριξε και το εισόδημά του από το παίζοντας βιολί, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, σαν χόμπι. Σαν χόμπι ήταν μόνο. Είχα την εντύπωση ότι στην Αμερική κάτι έγινε με το βιολί. Τέλος πάντων. Το θέμα λοιπόν, εμπνεύστηκαν κάποιοι άνθρωποι ένα φεστιβάλ στο οποίο θα μιλούσαν και θα βίωναν οι άνθρωποι τη σύνδεση που υπάρχει ανάμεσα ή που μπορεί να υπάρξει ανάμεσα στην ιατρική και τις τέχνες. Το πώς μπορούν οι τέχνες με την ιατρική να συνεργαστούν για να στηριχτεί και η σωματική και η ψυχική υγεία του ανθρώπου. Εκεί λοιπόν έγιναν εργαστήρια παραδοσιακών χωρών, αφήγησης παραμυθιού, θεάτρου και τραγουδιού. Με σπουδαία ονόματα στο χώρο τους. Ήταν η Μάρθα η Φριτζίλα στο θέατρο, ο Δημήτρης ο Τσοκάνης στο χορό και η Αγγελική του Πανάκη στο τραγούδι. Λοιπόν, μπαίνοντας μέσα σε αυτή την ομάδα του παραμυθιού, φτιάξαμε τον κύκλο μας και ξεκινήσαμε να συζητάμε γιατί τι έκανε τα πράγματα του καθενός που συμμετείχαμε εκεί. Και μέσα στα υπόλοιπα που είπα ως άνθρωπος, είπα ότι εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει στο μικρό μου χωριό μια προσπάθεια με τα παραμύθια και ήρθα να μάθω κάτι καλύτερο να το μεταφέρω εκεί. Η πρώτη εικόνα που έχω λοιπόν είναι ότι με πλησιάζει η Ντίνα η Κουμπούλη,
Και μου λέει, να σου πω, Ευαγγελία, όταν θα γίνει αυτό στο χωριό σου, θα μου πεις να έρθω να αφηγηθώ, θέλω να σε στηρίξω. Τη δεύτερη μέρα, δεν ξέρω πότε ήταν. Λοιπόν, και ποια είναι η Ντίνα Κουμπούλη που μου είπε αυτή την κουβέντα και δρόμο πήρε, δρόμο άφησε και ήρθε να μας βρει. Λοιπόν, είναι μέρα Αθηναία, γεννήθηκε, μεγάλωσε στην Αθήνα, σπούδασε κινηματογραφική σκηνοθεσία, φωτογραφία, γραφικές τέχνες, έχει σκηνοθετήσει μια σειρά ντοκιμαντέρ στην ΕΡΤ2 για τη γεωργία και την πανίδα στην ελληνική ύπαιθρο. Είναι ενεργή φωτογράφος, παρουσιάζει project στο Διεθνές Φεστιβάλ Φωτογραφίας σε αίθουσες τέχνης στην Αθήνα, έχει κάνει ταινίες μικρού μήκους, ένα βιογραφικό. Λοιπόν, είναι ενδεικτικό για το με τι ασχολείται και με την αφήγηση και αφηγείται τα τελευταία χρόνια σε φεστιβάλ, σε σχολεία και σε μικρούς δημόσιους χώρους. Και πιστεύει πολύ στη μαγεία και τη δύναμη των παραμυθιών. Λέω εγώ τώρα τυχαία, μία από τις μαγείες των παραμυθιών είναι ότι σε προσγειώνουν στο Σερνεκάκι. Λένε. Σωστά. Κάθε βράδυ στην Κίνη είχαν φροντίσει οι άνθρωποι της διοργάνωσης και ένας άνθρωπος από αυτούς που βοήθησαν και στήριξαν είναι η Ράνια η Αθανασίου με την αδερφή της τη Μαρία, κυρίως η Μαρία γιατί ζει στην Κίνη μόνιμα, ενώ η Ράνια μένει στον Πειραιά, αλλά ταξίδεψε και αυτή λόγω των παραμυθιών και δεν μπορώ να μην την αναφέρω. Για την έννοια δεν ήταν μέσα στη διοργάνωση, αλλά κάθε πρωί που εμείς πηγαίναμε στα εργαστήρια, έφερνε τα κεράσματα από το σπίτι που ξυπνούσε η κυρία Κατερίνα, η μαμά της, και τα έφτιαχνε. Λοιπόν, και μας δίνανε τα πάντα ζεστά, σερβιρισμένα, έτοιμα. Εμείς με ένα μαγικό τρόπο τα βρίσκαμε αυτά. Λοιπόν, ένα βράδυ λοιπόν, όταν παρουσίασε, ας πούμε οι εκπαιδευτές μας, κάθε βράδυ παρουσίαζαν δείγμα της δουλειάς τους, επομένως είχαμε και μια εκδήλωση να παρακολουθήσουμε. Και το βράδυ που αφηγήθηκε τα παραμύθια της η Αγνή Στρουβούλη, πιάνουμε για πρώτη φορά την κουβέντα με τον Γιώργο τον Μακρυγιάννη. Λοιπόν, και μαζευόμαστε μια παρεούλα και καθόμαστε και τρώμε, πίνουμε σε ένα ταβερνάκι και λέει ο Γιώργος, ξέρεις, έκανα κι εγώ αφηγήσεις παραμυθιών κάποτε. Και μεταξύ κρασιού και τσιμπήματος μας αφηγείται το παραμύθι που θα ακούσετε, τον Πολυροβιθά. Λοιπόν, της Ντίνας το παραμύθι που είναι ο Κυρλάζαρος Κιδράκη. Λοιπόν, μας αφηγείται τον Πολυροβιθά και ποιος είναι ο Γιώργος ο Μακρυγιάννης που θα μας αφηγηθεί τον Πολυροβιθά? Είναι δάσκαλος, εργάζεται στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση στην Αθήνα. Πρωτοήρθε σε επαφή με το λαϊκό παραμύθι και τον κόσμο της αφήγησης από το 2007. Μαθαίνω μαζί τους ονόματα από κορυφαίους παραμυθάδες της χώρας. Έχει παρακολουθήσει σεμινάρια με τον Δημήτρη Μπρούσαλη, τον αναφέρω, θέλει να μας τον φέρει σε κάποια στιγμή τον Μπρούσαλη. Κανονίστε, άμα είστε καλά παιδιά, θα σας φέρουμε τον Δημήτρη τον Μπρούσαλη να κάνει αφήγηση. Λοιπόν, με τη Μάνια Μαράτου, τη Λίλη Λαμπρέλη, έχει πάρει μέρος στο φεστιβάλ αφήγηση στη Τζιά, το οποίο μετράει 20 χρόνια πια, 22 χρόνια. Λοιπόν, και στο φεστιβάλ παραμύθια του Κέντραυρου τη Ράχη, στον Άγιο Γεώργιο του Πηλίου. Λοιπόν, το κάνει ο Δημήτρης. Που το κάνει ο Δημήτρης ο Μπρούσαλης, μα δεν μου το έγραψες δάσκαλε στο βιογραφικό αυτό. Λοιπόν, και εκεί που σκεφτόμουν να δοκιμάσω να κάνω κι εγώ μια προφορική αφήγηση, σκάει ένα τηλεφώνημα από την Τίνα και μου λέει, να σου πω, είναι μια φίλη μου που είναι εξαιρετική αφηγήτρια και θέλει να έρθει, είδε την ανάρτηση και ενθουσιάστηκε και θέλει να έρθει. Λέω φυσικά να έρθει. Και η αφηγήτριά μας είναι η Αγγελική Σαρακινού, η οποία είναι ένας άνθρωπος που είναι βουτυγμένος στην τέχνη, φτιάχνει ιστορίες με οτιδήποτε πέσει στα χέρια της. Ούτως ή άλλως έχει σπουδάσει σχέδιο και κατασκευή χειροποίητου κοσμήματος. Είναι ψυχότρια εικαστικού παιχνιδιού, θεατρικού παιχνιδιού, αφηγηματικού παιχνιδιού. Λοιπόν, έχει κερδίσει σε πανελλήνιους διαγωνισμούς συγγραφής και έχει δημιουργήσει και ένα πρόγραμμα αφηγήσεων και αφηγείται σε μουσεία, σε σχολεία. Λοιπόν, είναι πτυχιούχος του Οδείου, έχει ένα σωρό πράγματα να σας πει. Και να πούμε και για το δικό μας δάσκαλο της Δίνας, ότι εμείς έχουμε και τη σχολή του κύριου Γενικού. Όπως είναι ο κύριος Κούσολης πολλά χρόνια, και ο κύριος Γενικός πάρα πολλά χρόνια. Να πούμε και εμείς για το δάσκαλο. Εννοείται, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, επομένως, έχοντας αυτό και το παραμύθι που θα μας αφηγηθείς είναι το παιδί με τα φτερά, είναι ένα βαλκάνικο παραμύθι. Είναι ένα βαλκανικό παραμύθι, φεύγουμε από το πιο ελληνικό στοιχείο.
Για να μην αργήσουμε περισσότερο, το παραμύθι που είχα να σας αφηγηθώ εγώ ήταν η ιστορία για το πώς γνωρίστηκε η παρέα μας. Λοιπόν, επίσης να σας πω ότι όταν οι άνθρωποι από το φεστιβάλ της τέχνης στα Ιάματα είδαν τις αναρτήσεις για τη βραδιά την απόψινή, έκαναν ξεχωριστή ανάρτηση για τους ανθρώπους του φεστιβάλ που ενωθήκαμε, και αυτή η εκδήλωση απόψινή μας είναι αναρτημένη στις τέχνης στα Ιάματα, που είναι μια σελίδα που τη βλέπω στην Ελλάδα. Το είδα σήμερα το μεσημέρι, είπα να ξαπλώσω ο άνθρωπος να κοιμηθώ λίγο, δεν υπήρξε βέβαια. Δεν το κατάφερα. Λοιπόν, θα παρακαλέσω πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Από εδώ και μετά ξεκινάει η ροή των παραμυθιών και των τραγουδιών και θα αφήσουμε να κυλήσει έτσι. Λοιπόν, να καλοδεχτούμε και δύο ανθρώπους που μας ήρθαν από το Λιθορική και θα σας φέρουμε να καθίσετε εδώ. Καλώς ήρθατε, τι να κάνουμε εδώ στις θέσεις. Καλώς ήρθατε, λοιπόν. Η καταγωγή μου είναι από την Κίνη της Ένδειας, η μισή καταγωγή μου, αλλά ζω, είμαι γεννημένος και ζω και δουλεύω στην Αθήνα. Με δάσκαλος, όπως είπαμε προηγουμένως, και έρχομαι πρώτη φορά στο υπέροχο Σερνικάκι και μπορώ να πω ότι είμαι εντυπωσιασμένος από την ομορφιά του τοπίου, όλη αυτή την υπέροχη διαδρομή, αλλά και από την εξαιρετική φιλοξενία και τη ζεστασιά των κατοίκων. Ήρθα λοιπόν και εγώ να ανταποδώσω αυτό μαζί με την παρέα, λέγοντάς σας ένα παραμύθι που αγαπώ πραγματικά πάρα πολύ από την δική μας παράδοση, που μιλάει για έναν άνθρωπο ο οποίος είχε πολλά ρεβίθια. Αρχή λοιπόν του παραμυθιού. Καλησπέρα σας. Μια φορά και ένα καιρό λοιπόν, σε ένα τόπο μακρινό, ζούσε ένας άνθρωπος που δεν είχε τίποτα και κανένα στον κόσμο. Δεν είχε αυτός, λέει, γονείς. Μάλλον είχαν πεθάνει οι γονείς του που ησυχέ. Δεν είχε γυναίκα, δεν είχε παιδιά, δεν είχε σπίτι δικό του. Και τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Τριγύρναγε μοναχός του κάθε μέρα στους δρόμους και πήγαινε από εδώ και από εκεί χωρίς σκοπό. Μια μέρα λοιπόν εκεί που πήγαινε, κατά μεσή του δρόμου, βλέπει κάτι που έλαβε στο φως του ήλιου. Πλησιάζει λοιπόν, σκύβει, του κοιτάει καλά-καλά, το παίρνει από κάτω, το βάζει στην παλάμη, το σηκώνει στο χέρι, του κοιτάει και τι να δει. Μέσα στην παλάμη του ήταν ένα τόσο δα ρεβίθι. Μωρέ, ποια δες, λέει, πού βρέθηκε αυτό το ρεβίθι εδώ στην ερημιά? Λες και το ρίξε ο ουρανός για μένα. Ας το κρατήσω και θα δω τι θα το κάνω. Και κάνει μία, έτσι παίρνει το ρεβίθι, το βάζει στην τσέπη του, αλλά η τσέπη του ήταν τρίπια. Πού πέφτει κάτω το ρεβίθι. Το παίρνει, το βάζει στην άλλη τσέπη, πέφτει και από την άλλη τσέπη. Τρύπα και η άλλη τσέπη. Πού να το βάλω, λέει, κάνει μία έτσι και το βάζει στο αριστερό του ρουθούνι. Και συνέχισε τον δρόμο του και πήγαινε μέχρι που νύχτωσε και έβεσε το σκοτάδι και έβεσε να κοιμηθεί. Λίγο όμως πριν το πάρει ύπνος, άρχισε και σκεφτόταν και έκανε σχέδια μες στο μυαλό του. Και λέει, μωρέ, έχω ένα πράγμα δικό μου, έχω ένα μικρό ροβίθι. Τι να το κάνω, να το φάω, να αγοράσω, θα πιάσει τόπο. Άμα όμως το φυτέψω, θα πάρω μια ροβιθιά. Και η ροβιθιά θα μου δώσει ίσα με 100 ροβίθια. Και άμα τα φυτέψω και αυτά, θα έχω 100 ροβίθιες. Και μετά θα έχω 10.000 ροβίθια και άλλα ροβίθια και άλλα ροβίθια. Και έβαζε ο παλαβός στο μυαλό του ότι είχε βουνά από ροβίθια. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, από εδώ και πέρα, θα το λέμε όλοι μας, πώς θα το λέμε, πολυροβιθά. Γιατί είχε πολλά ροβίθια. Στο μυαλό του τα έχει. Σαν ξύπνησε λοιπόν το πρωί, λέει, και πού θα τα βάλω αυτά τα ροβίθια? Θα μου τα αφήσω έξω, θα μου τα φάνε τα σκουλίκια, θα μου τα φάνε τα πουλιά, θα πάνε χαμένα. Χρειάζομαι αποθήκες. Μεγάλες αποθήκες, τεράστιες αποθήκες. Χωράνε όλα αυτά τα ροβίθια. Και ποιος θα μου δώσει αυτές τις αποθήκες? Ποιος άλλος παρά ο βασιλιάς. Και μια και δυο τραβάει και βγαίνει στο χαλάρι του βασιλιά. Και ζητάει να τον δει. Σαν τον είδε μπροστά του βασιλιάς, τον κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω. Καλώς ήρθες, ξέρετε, του λέει, κοίταξε από μένα. Α, του λέει, βασιλιά, θέλω να μου φτιάξεις μεγάλες αποθήκες, τεράστιες αποθήκες. Να βάλω τα ροβίθια μου, γιατί έχω πάρα πολλά ροβίθια. Ωραία, και δες, λέει ο βασιλιάς. Αυτός πρέπει να είναι πολύ πλούσιος τώρα, όπως τα λέει. Μετά το κοιτάει και λέει, και τι σοϊ πλούσιος είναι αυτός? Δεν έχει υπηρέτη, δεν έχει άλλο. Παλιόρουχα φοράει, τα παπούτσια του είναι σκονισμένα.
Μπας και είναι τρελός, μπας και είναι απατεώνας, για να το δοκιμάσω. Και να δείξαινε, δεν έχουμε να πούμε τίποτα σήμερα. Θα σε φιλοξενήσουμε, να σε κοιμήσουμε, να σε ταΐσουμε και με το καλό θα Δευτέρα μιλάμε για δουλειές. Το βράδυ όμως, πριν κοιμηθεί, έδωσε οδηγίες στον υπηρέτη του και του είπε να πας λέει και να του στρώσεις ένα στρώμα, αλλά όχι κανονικό, με κλαδιά, από τον δρόμο, σαν και αυτό που κυνηγούνται οι αλήτες, να δεις τι θα κάνουν το βράδυ. Πάει λοιπόν ο υπηρέτης, το στρώνει, πάει πολύ ροβιθά στο βράδυ, πέφτει πάνω στα κλαδιά και εκείνη την ώρα που έγινε να κοιμηθεί, του έρχεται μία και ψου! Κάνει μια έτσι και φεύγει το ροβίθι από τη μύτη του και πέφτει μες στα κλαδιά. Πω αγωνία, τον έπιασε, γιατί βλέπετε όλο το σχέδιο, ήταν εκείνο το μοναδικό ροβίθι. Και άρχισε λοιπόν με γεμάτος αγωνία να ψάχνει μέσα στα κλαδιά. Έφτανε από εδώ, έφτανε από εκεί, στριφογυρνούσε, πέρασε σχεδόν όλο το βράδυ. Σαν πλησίασε να ξημερώσει, βρίσκει το ροβίθι, το βάζει μέσα στη μύτη του, στο αριστερό του ορθούνι και έπεσε να κοιμηθεί. Ρωτάει την άλλη μέρα ο βασιλιάς τον υπηρέτη. Του λέει, τι έγινε, πες το βράδυ. Α, λέει, η βασιλιά μου, λέει, ετούτος δεν έκλεισε μάτι. Σαν την άδικη κατάρα βολόδερνε πάνω στο κρεβάτι. Α, καλό σημάδι, λέει ο βασιλιάς. Αν να πει αυτός δεν είναι συνηθισμένος να κοιμάται στα φτωχά. Για να το δοκιμάσω και σήμερα. Και λέει την άλλη μέρα να του στρώσουν ένα οπουλένιο κρεβάτι με μεταξωτό κάλυμα και μεταξωτά μαξιλάρια, σε και αυτά που κοιμούνται οι πλούσιοι. Πήγε ο πολιορκηθάς, είχε ξενυχτήσει όλο το άλλο βράδυ, όπως ήταν ξενυχτισμένος, όπως ακούμπησε το κεφάλι του στο μαξιλάρι, αμέσως αποκοιμήθηκε μέχρι το πρωί. Ρωτάει ο βασιλιάς τον υπηρέτη. Λέει, τι έκανε αυτός απόψε? Α, λέει, βασιλιά μου, λέει, έπεσε και κοιμήθηκε σαν το πουλάκι. Ωραία, λέει. Καλός είναι αυτός. Να μιλήσουμε για δουλειές. Και την ώρα που μιλάγαμε την άλλη μέρα το πρωί, του ήρθε η ιδέα του βασιλιά, γιατί ο βασιλιάς είχε μια κόρη νέα που ήταν της πατριάς. Και λέει, μωρέ, για δες τα μέρη μας. Δεν παίρνουν συχνά τόσο πλούσιοι άνθρωποι. Καλή ευκαιρία για την κόρη μου να του τη γνωρίσω, πας και το αρέσει, να τον κάνω γαμπρό. Και του γνωρίσει την κόρη. Το άρεσε και τον πολυρωβηθά. Τα βρήκανε και αναγωνιαστήκανε. Και μείνανε στο σπίτι και περνάγανε ζωή και κότα. Αλλά περνάγανε οι μέρες και ο ροβιθάς που να το κουνήσει. Ο πολυροβιθάς που να το κουνήσει από εκεί πέρα. Λοιπόν, το πλησιάζει ο βασιλιάς και λέει: γεια σου, πολλαπρέ. Καλά γλεντήσαμε, καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε. Δεν νομίζεις πως είναι καιρός να πάρεις τη γυναίκα σου, τη Βασιλοπούλα, να την πας στο ναρκωτικό σου, να της δείξεις την περιουσία σου? Τι να κάνει ο καημένος ο πολυροβιθάς, αναγκάστηκε, λέει: εντάξει, ας πάμε. Και όλο το αργοπορούσε και όλο το αργοπορούσε. Κάποια στιγμή ετοιμαστήκανε και τους δίνει ο βασιλιάς συνοδεία 12 φρουρούς. Γιατί είχε αρχίσει πάλι να έχει αμφιβολίες, να δει τι θα κάνουν. Και παίρνουν τον δρόμο και πηγαίνανε. Και πήγαινε μπροστά με τα λόγω ο πολυροβιθάς, από πίσω η Βασιλοπούλα και από πίσω οι άλλοι 12. Και του λέγανε: και πού θα πάμε, αφέντη πολυροβιθά? Οδό, έλεγε ο πολυροβιθάς. Τραβάγανε κατά εκεί. Και πού πάμε τώρα, αφέντη πολυροβιθά? Από εδώ, έλεγε ο πολυροβιθάς, και τραβάγανε κατά εκεί. Και πού θα πάμε τώρα, αφέντη πολυροβιθά? Κατά εδώ. Και πηγαίνανε, και πηγαίνανε, και πηγαίνανε. Και είχαν κουραστεί και είχαν απαυδίσει και τον κοιτάγανε με βλέμμα αγριεμένο. Απελπίστηκε και ο πολυροβιθάς και το απογευματάκι, σαν κάτσανε να ξαποστάσουν, πάει, ξεμακραίνει και θέλει. Και ήταν απελπισμένος, δεν ήξερε τι να κάνει. Και εκεί λοιπόν που πήγαινε, να εδώ παρακάτω είδατε, βλέπει μπροστά του ένα ξεροπήγαδο. Το ξεροπήγαδο. Εκεί λοιπόν στο ξεροπήγαδο ακριβώς το είχε μπροστά του. Και λέει: θα πάω να πέσω μέσα, να σκοτωθώ, να μην ξεφτυλιστώ τουλάχιστον στη γυναίκα μου και στο πεθερό μου. Πάει λοιπόν πάνω από το ξεροπήγαδο, κάνει μια έτσι να πέσει μέσα και λέει: αχ, αλή και τρισαλή μου, το ξερό μου, το κεφάλι τα φταίει. Και εκείνη τη στιγμή, φρου, μέσα από το πηγάδι ξεπετάγεται ένας αράπης εσάς εκεί πάνω. Στις διαταγές σου, αφέντη, λέει: ποιος είσαι εσύ? Του λέει ο πολυροβιθάς. Αλή με λένε, αλή δεν φώναξες? Μου λέει: δεν φώναξα κανέναν αλή, αλή και αλίμονό μου είπα. Και γιατί είπες αλή και αλίμονό σου? Και άρχισε και του έλεγε όλη την ιστορία, παιδιά. Και του είπε όλα τα κακά. Εκεί την ώρα όμως ο αράπης άκουγε και τα έγραφε αυτά που έλεγε. Και
Και αφού απόσωσε τα λόγια του Πολυοβηθάς, του λέει, βγάζει από την τσέπη του ένα κλειδί χρυσό και του λέει, κοιτά να δεις, εγώ έχω ένα σπίτι που δεν έχεις ξαναδεί τόσο όμορφο, και κήπους και αποθήκες και βάθος με ρεβίθια και υπερέτες να κάνουν ό,τι σου προστάξεις. Πάρε αυτό το κλειδί και τράβα κατά εκεί. Πάρε το πάρε πολύ ωραία. Όπα, του λέει, δεν στο δίνω έτσι, θα κάνουμε συμφωνία. Θα πάρεις αυτό το κλειδί και σε 12 χρόνους θα έρθω να σε ρωτήσω να μου απαντήσεις σε 12 λόγους. Αν μου απαντήσεις, και το κλειδί και όλα τα ρεβίθια και όλη η περιουσία είναι δικιά σου. Αλλιώς σου παίρνω την ψυχή. Συμφωνεί. Τι να κάνω πολλές φορές, λέει, εγώ πάνω απ' όλα θέλω να σώσω την τιμή μου. Σύμφωνο, και δώσε τα χέρια. Παίρνει το κλειδί, χαρούμενος πάει, τους βρίσκει τους άλλους και λέει, κατά εκεί τραβάμε. Πράγματι. Σε μία ώρα φτάνουν και βλέπουν μπροστά τους ένα πύργο μεγάλο. Κατεβαίνει ο Πολυοβηθάς, βάζει το κλειδί στην πόρτα, ανοίγει, μπαίνουν μέσα και βλέπουν ένα παλάτι πανέμορφο. Και οι υπηρέτες να τον προσκυνάνε και λένε καλώς ήρθες αφέντη, καλώς ήρθες αφέντησα. Το είδανε και οι 12 οι φαντάροι που ήταν μαζί και πήγανε να πούνε τα καλά νέα στα πεθερικά, στο βασιλιά και στη βασίλισσα. Τι καλό γαμπρό είχε βρει η κόρη τους. Και απόμεινε ο Πολυοβηθάς με την γυναίκα του, τη Βασιλοπούλα, και πέρναγε ζωή και κότα. Μα ξέρετε τι λένε, πως σαν περνάς καλά, τα χρόνια, ο χρόνος περνάει γρήγορα. Περνάνε οι μέρες, περνάνε οι εβδομάδες, οι μήνες, και αποσώσανε τα 11 χρόνια. Και σαν μπήκε ο 12ος ο χρόνος ο τελευταίος, μαύρα φίλια ζώσανε τον Πολυοβηθά, γιατί θα ερχόταν η ώρα να δώσει λογαριασμό. Και άρχισε και έχανε το φως του και ήταν συνέχεια σαν άρρωστος και το ρωτούσε η γυναίκα του Βασιλοπούλα, και τι κάνεις καλέ μου και γιατί είσαι έτσι, αλλά της έλεγε κουβέντα. Και πέρασε και ο 12ος χρόνος και έφτασε η τελευταία μέρα του χρόνου. Και είχε κάτσει το βράδυ, λίγο πριν την πρωτοχρονιά, Πολυοβηθάς με τη γυναίκα του στο τραπέζι να φάνε το γεύμα της πρωτοχρονιάς. Και είναι την ώρα του ακούνε την εξώπορτα να χτυπάει. Ποιος είναι, λέει ο Πολυοβηθάς, και στέλνει τον υπηρέτη να ανοίξει. Ανοίγει αυτό την πόρτα, λέει, αφέντη, λέει, ένας ζητιάνος, ένας γέρος, λέει απ' έξω, να τον αφήσω να μπει. Λέει, πες του να έρθει πάνω. Έρχεται ο ζητιάνος, του λέει, έλα καλή μου άνθρωπο στο τραπέζι να κάτσεις μαζί μας. Α, όχι, λέει ο ζητιάνος. Εγώ, λέει, είμαι, λέει, παρακατιανός. Είμαι ένας άνθρωπος του δρόμου που πρέπει να κάτσει στο βασιλικό τραπέζι. Έλα, του λέει, και κάτσε μαζί μας, είναι χρονιάρα μέρα. Τον καθίσει στο τραπέζι, του δίνει όλο τον κόσμο τα καλά και στο τέλος, χτυπά τα χέρια του, λέει στον υπηρέτη του, στρώσε, λέει, το καλύτερο κρεβάτι να κοιμηθεί αυτός ο ξένος. Τότε του λέει ο γέρος, όχι, λέει, αφεντικό, λέει, εγώ, λέει, δεν έχω μάθει να κοιμάμαι, λέει, μέσα, λέει, κοιμάμαι έξω. Θέλω να μου στρώσεις, λοιπόν, κηδάει, λέει, έξω στην αυλή, ένα στρώμα με κλαριά, λέει, με κλιματόφυλλα και με κουρέλια, πίσω από την πόρτα, λέει, εκεί πέρα θα είμαι εγώ, λέει, και θα κοιμηθώ όπως έχω μάθει. Καλά, λέει, άμα θέλεις έτσι, και δίνει εντολή. Πριν φύγει όμως από το σπίτι ο γέρος, του πλησιάζει και του λέει, άκου να δεις, του λέει, εάν ακούσεις να γίνονται σαματάς απ' έξω, θα κλειδώσεις και δεν θα απαντήσεις τίποτα. Θα μιλήσω εγώ για σένα. Και σαν ήρθε 12 η ώρα και χτύπησε 12 χτύπους το ρολόι του τοίχου, ακούστηκε μια δυνατή φωνή που έλεγε «Γιάννη! Γιάννη! Πού είσαι?» Γιατί ξέχασα να σας πω, το όνομα του Πολυοβηθά ήταν Γιάννης, έτσι, ο Πολυοβηθάς είναι παρατσούκι. Ήτανε το ξωτικό άρρωστος. Δεν είχαν τότε κινητά. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, πετάγεται ο γέρος απ' έξω και λέει, εδώ είμαι, δεν σε φοβούμαι. Δώσ' μου το πρώτο λόγο, λέει ο Αράπης. Ένας είναι ο Θεός. Δώσ' μου το δεύτερο λόγο. Δίκαιρο το πόδι. Δώσ' μου το τρίτο λόγο. Τρίποδη η πυροστιά. Δώσ' μου το τέταρτο λόγο. Τετραβίζικο το γελάδι. Δώσ' μου τον πέμπτο λόγο. 5 δάχτυλα το χέρι. Όχι, Πολυοβηθά, και ποιος τα λέει, που τα άμαθες όλα αυτά. Δώσ' μου τον έκτο λόγο. 6 άστρα κικούνια. Δώσ' μου τον 7ο λόγο. 7 πάρθενος χορός. Δώσ' μου τον 8ο λόγο.
8ο λόγο, 8 μπλοκάρια το χταπόδι. Δώσ' μου τον ένα το λόγο. 9 μήνες το παιδί. Δώσ' μου το 10ο λόγο, άτιμε. Πολυροβηθάκια με έφαγες. Συγγνώμη παιδιά, αλλά είχαμε μάθει και ένα κρύο. Ευχαριστώ. Δώσ' μου, του λέει, τον 11ο λόγο. Εντεκαμηνήτικο φοράδι. Και τώρα πες μου τον τελευταίο λόγο, τον τελειωτικό. Τους θυμόμαστε τους λόγους, να τους πούμε. Δάσκαλος είναι, σχολείο είναι. Λοιπόν, ποιος ήταν ο πρώτος λόγος? Ένας, ο δεύτερος λόγος. Δίκαιο, το βόλο. Τρίτος λόγος. Τρίποδη μυρωστιά. Τέταρτος λόγος. Πέμπτος λόγος. 5 δάχτυλα τα χέρια. Έκτος λόγος. 6 άστραχη πουλιά. Έβδομος λόγος. 8ος λόγος. Ένατος λόγος. 9 μήνες στο παιδί. 9 μήνες στο παιδί. 10ος λόγος. Δεν τον είπα, θα το πω τώρα, γι' αυτό. Δεκαβίσικο σκροφάρι. Ξέρετε τι είναι σκροφάρι? Το γουρούνι. Έτσι. 11ος λόγος. 11μηνήτικο φοράδι. Πες και τον τελευταίο λόγο, συμφωριασμένε. 12 μήνες έχει ο χρόνος. 13 τα φεγγάρια. Όχου πολυροβηθάκια με έκαψες. Και τι θα απογίνω τώρα εγώ, λέει ο Αλής. Λοιπόν, θα πας μία πάνω έξω με τον ουρανό και θα σκάνω και θα σκάσεις. Και εκεί που θα σκάσεις θα απομείνεις και θα γίνεις ένας βράχος. Μισός μάλαμα, μισός ασίμι. Και όπως το είπε έτσι και έγινε. Παίρνει μία φόρα και πάει πάνω ο Αράπης και πέφτει κάτω και γίνει ένας βράχος, μισός μάλαμα, μισός ασίμι. Και έμεινε αυτός ο βράχος στο πολυβρυθάρι στη γυναίκα του και είχαν και μοιράζανε και κάνανε πάντα το καλό μέχρι το τέλος της ζωής του. Και τελείωσε το παραμύθι. Ρεβίδια κάρτα και κάρτα όλο τον κόσμο. Δεν τελείωσε όμως το παραμύθι. Γιατί έχουμε ένα ερώτημα. Ποιος ήταν εκείνος ο γέρος? Άλλοι λοιπόν λένε πως εκείνος ο γέρος ήταν ένας Άγιος. Άλλοι λένε πάλι πως εκείνος ο γέρος ήταν ενός. Εγώ πάλι πιστεύω ότι εκείνος ο γέρος ήταν ο ίδιος ο πολυροβηθάς που δεν άφησε εκείνα τα 12 χρόνια να πάνε στράφη, μόνο έκανε και ζήσε πολλά και έτσι έμαθε να λύνει όλα τα προβλήματα της ζωής. Τώρα, ψέματα είναι. Αλήθεια. Έτσι λένε τα παραμύθια. Stiga
Καλησπέρα σας. Παραμύθι, μύθι, το κουκί και το ρεβίθι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό, πιο μικρό από αυτό, ζούσε ένας μπαλωματής, ο Κυρλάζαρος. Δεν είχε πολύ δουλειά. Ήτανε στον μπαλωματάδικο κάθε μέρα, εκεί πάνω στο ξύλινο πάγκο του, με τα κουρελάκια του, τις βελόνες του, τις κλωστές του και κοπανούσε τις μύγες. Μια μέρα, μια ηλιακτίδα ήρθε πάνω στο ξύλινο πάγκο και εκεί μαζευτήκαν οι μύγες. Έδωσε μία μπατσιά και τις σκότωσε όλες μόνο μιας. Τις μέτρησε μετά. Ήτανε 40 μύγες. Μεγάλο κατόρθωμα. Έπρεπε κάπου να το πει. Κάτι να κάνει με αυτό. Πετάγεται τότε με ό,τι λεφτά είχε στη τσέπη στο σιδεράδικο απέναντι. Και παραγγέλνει ένα σπαθί. Πάνω είπε στο σιδερά να γράψει με μια ρηξιά 40 ψυχές σκοτώθηκαν. Μετά από αυτό δεν μπορούσε να είναι στο παρωματάδικο. Πήρε το σπαθί και αποφάσισε να πάει στη ξενιτιά. Χαιρέτησε παιδιά και γυναίκα και πήρε δρόμο άφησε. Περπάταγε μέρες. Κάποια στιγμή έφτασε σε ένα πηγάδι. Είπε να ξαποστάσει. Ήπια νερό και τον πήρε ο ύπνος. Είχε αφήσει και το σπαθί δίπλα. Σε εκείνο το μέρος όμως μένανε πάνω σε μια σπηλιά 40 δράκοι. Κάποια στιγμή ένας από αυτούς ήρθε μέχρι το πηγάδι για να πάρει νερό. Γιατί από εκεί παίρνανε νερό οι δράκοι. Ένα μεγάλο ασκή. Βλέπει τον κύριο Λάζαρο, βλέπει και το σπαθί, διαβάζει με μια ρηξιά 40 ψυχές έφαγα. Φάμαξε, πήγε αμέσως πάνω στη σπηλιά να το πει και στους άλλους. Το και το. Εκείνοι είπανε, αυτόν τον θέλουμε δικό μας, να τον κάνουμε στραβραδερφό. Πήγε να πέσει. Βγαίνει ο δράκος, ο Κυρλάζαρος είχε ξυπνήσει. Είναι τη στιγμή που λέει, να σου πω, εμείς είμαστε 40 δράκοι και θέλουμε να σε κάνουμε σταυραδερφό, είσαι γενναίος. Θα γίνεις. Θα γεννώ. Τι πρέπει να κάνω όμως? Νερό θα κουβαλάς από το πηγάδι μέχρι τη σπηλιά και θα κόβεις ξύλα από εκείνο το δάσος για να ζεσταθούμε και να μαγειρεύουμε το φαγητό μας. Καλά, είπε θα τα κάνω. Και έτσι έγινε σταυραδερφός με τους 40 δράκους. Την άλλη μέρα όμως έπρεπε να πάει στο πηγάδι να πάρει νερό με εκείνο το ασκή. Εκείνο το ασκή άδειο ήτανε 200 οκάδες. Με τα βιάς μπόρεσε να το σηκώσει και να το φέρει μέχρι το πηγάδι. Εκείνη που το κοίταγε, σκέφτηκε κάτι ο Κυρλάζαρος. Άπαξε μια πέτρα και άρχισε γύρω-γύρω να κάνει ένα κύκλο στο πηγάδι. Άργησε πολύ. Πέρασε η νύχτα, πέρασε η μέρα, ήρθε η νύχτα. Κάποιος από τους δράκους ήρθε να τον βρει. Τι κάνεις αυτού, μωρέ? Καλά τώρα. Θα φέρω μόνο το ασκή. Σκέφτηκα να φέρω όλο το πηγάδι πάνω στη σπηλιά. Εσύ δεν είσαι καλά. Ας το πηγάδι κάτω. Άστο γιατί θα την ψάσουμε τις επόμενες μέρες. Θα το πάρω εγώ το ασκή. Και έτσι ξεμπέρδεψε ο Κυρλάζαρος με το νερό. Ήρθε όμως η μέρα που θα πήγαινε να πάρει ξύλα από το δάσος. Εκείνος και μπορούσε καλά-καλά να κουβαλήσει ένα κορμό. Πώς θα τα έπαιρνε όλα αυτά τα ξύλα? Τότε μέσα από τις τσέπες του βγάζει εκείνα τα κουρέλια που είχε και τις κλωστές. Κάτι σκέφτηκε πάλι και άρχισε να δένει με τις κλωστές και τα κουρέλια ένα-ένα τους κορμούς. Πέρασε ώρα. Νύχτωσε πάλι. Ήρθε ένας δράκος να το βρει. Τι κάνεις, μωρέ, εκεί? Να, σκέφτηκα τι να κουβαλάω ένα-ένα ξύλο. Θα φέρω όλο το ρουμάνι εκεί στη σπηλιά. Κάτσε καλά και άσε το δάσος εκεί που είναι. Είπε ο δράκος
Και επειδή φοβόντουσαν κιόλας, γιατί ήταν αυτός που μια ρηξιά είχε φάει 40 ψυχές. Θα πάρω εγώ τα ξύλα. Κάτσε εκεί. Και έτσι ο Κυρλάζαρος τις εμπέρδεψε και με το νερό και με τα ξύλα. Έτρωγε και έπινε και κοιμότανε. Οι δράκοι όμως κουραστήκανε να το ταΐσουνε και να το ποτίζουνε. Θυμώσανε κιόλας. Και μαζευτήκανε κάποια στιγμή που ο Κυρλάζαρος δεν ήταν εκεί και είπανε μεταξύ τους να τον ξεκάμουν. Αλλά πώς θα ξεκάμουν έναν άνθρωπο που είχε στο σπαθί του γραμμένο ότι με μια ρηξιά έφαγε 40 ψυχές. Το σκεφτήκανε καλά. Και αποφασίσανε, ο γεροντότερος το σκέφτηκε, όταν κοιμότανε ο Κυρλάζαρος βαθιά, κάτω από την κάπα του, να σηκωνόντουσαν και ένας με το τσεκούρι να του ρίχνε μια. Ο Κυρλάζαρος όμως ήταν έτσι τα άθελε τύχη, λίγο πιο εκεί, κρυμμένος πίσω από ένα δέντρο. Τα άκουσε όλα. Το βράδυ, όταν κοιμηθήκαν όλοι, σηκώθηκε εκείνος γρήγορα, άφησε την κάπα του και έβαλε μέσα ένα κούτσουρο μεγάλο, να φαίνεται σαν άνθρωπος. Τότε πήγε και κρύφτηκε πίσω από ένα βράχο. Σηκωθήκαν εκείνοι, μετά εκεί γύρω στα μεσάνυχτα, και ένας πήγαινε και με το τσεκούρι χραπ και χραπ. Νομίζανε ότι τον αποτελειώσανε. Και πήγανε και κοιμηθήκανε ήσυχοι. Ξεμπερδέψαμε μετά αυτόν. Κατά τα ξημερώματα που είχε πάει ο Κυρλάζαρος, είχε μπει κάτω από την κάπα, άρχισε να μου γκρίζει και να αγκομαχάει. Αχ, αχ, τα παΐδια μου, αχ, πονάει όλο μου το σώμα. Ξυπνήσανε οι δράκοι και κοιταζόντουσαν, σαν να είχανε πανιάσει κιόλας. Ωραία, αυτός δεν πεθαίνει με τίποτα. Κυρλάζαρε, τι έχεις, κάνανε ανήξεροι. Να, οι ψήλοι με φάγανε, όλο μου το κορμί πονάει. Τότε οι δράκοι είπανε με αυτόν, δεν ξεμπερδεύουμε. Για να τον ξαποστείλουμε πρέπει με άλλο τρόπο. Ξανακάνανε πάλι κουβέντα μεταξύ τους. Ο γεροντότερος πάλι είπε, θα τον ξαποστείλουμε με ένα σακί φλουριά. Κυρλάζαρε, παιδιά, γυναίκα, δεν έχεις? Δεν τους πεθύμησες, μωρέ, να πας εκείνο το χωριό. Να, ένα σακί φλουριά είναι για σένα. Έκανε και το δύσκολο ο Κυρλάζαρος. Και ένα σακί φλουριά. Αλλά θα έρθει και ένας δράκος μαζί μου για να μην με κλέψουν οι ληστές στον δρόμο. Και έτσι ο δράκος κουβάλισε και το σακί με τα φλουριά. Μπρος πήγαινε ο Λάζαρος, πίσω ο δράκος κουβαλούσε. Όταν κοντεύανε να φτάσουν στο σπίτι, λέει ο Κυρλάζαρος, κάτσε εδώ, κρύψου πίσω από το δέντρο. Γιατί μου λέει ο δράκος? Κάτσε εδώ, καημένε, γιατί τα παιδιά μου τους αρέσει το δρακίσιο κρέας. Πριν μόλις σε μυρίσουνε, θα έρθουν να σε φάνε. Ήταν ο δράκος τρομαγμένος. Κάθισε εκεί και περίμενε. Τρέχει ο Λάζαρος στο σπίτι, αγκαλιάζει τα παιδιά του που του είχαν λείψει τόσο και τα ορμηνεύει. Όταν φανεί ο δράκος από το μονοπάτι, θα αρχίσετε να λέτε όλα μαζί, μου μυρίζει κρέας, δρακίσιο, μου μυρίζει κρέας, δρακίσιο. Και παίρνει και ένα σκοινί, παλιό σκηνό που ήταν εκεί και κάνει πως θα δένει. Και βγαίνει στο παραθύρι και κάνει νεύμα στο δράκο. Έρχεται εκείνος με το σακί και μόλις φτάνει στο σπίτι, στο κατόφλι, εκείνα τα σκασμένα, άρχισαν και φώναζαν «Κρέας δράκου, κρέας δράκου! Θέλουμε να φάμε κρεατήσιο δράκο!» Μόλις τ' άκουσε αυτά ο δράκος, πάνιασε και άρχισε να τρέχει και να μονοπάτι. Άφησε και τα φλουριά εκεί, στο κατόφλι. Καθώς έτρεχε στο μονοπάτι, μια αλεπού τον συνάντησε. «Πού πας, καλέ, πώς τρέχεις έτσι πανιασμένος, ολόκληρος δράκος?» Ξέπαινε όμως εκείνος
Της λέει το πάθημά του, έτσι και έτσι. Εκείνα τα παιδιά του Κυρλάζαρου θα με τρόπανα, δεν έφευγα. Του Κυρλάζαρου, αυτού εκεί, που του τρώω τις κότες κάθε μέρα. Που του έχω αφήσει μία κότα και θα πάω να τη φάω τώρα. Έλα μαζί μου και μην φοβάσαι. Δέσου εδώ στην ουρά μου και θα πάμε μαζί στο σπίτι του Κυρλάζαρου να τα δεις με τα μάτια σου. Είπε ο Δράκος, άκουσε την Αλεπού, δέθηκε στην ουρά της και πήγαινε προς το σπίτι του Κυρλάζαρου. Ο Κυρλάζαρος όμως ήξερε ότι είχε κοροϊδέψει τους δράκους και είχε το νου του, είχε πάρει το όπλο του και ήρθε πίσω από το παραθύρι και περίμενε. Όπως περίμενε, βλέπει την Αλεπού να σέρνει το δράκο. Και τα κατάλαβε όλα. Μωρή Αλεπού, ένα δράκο έφερε! Δεν μου τους έφερες και τους 40! Μόλις τ' άκουσε ο δράκος μας αυτό, μπουχός έγινε, ακόμη τρέχει, πίσω ήταν η Αλεπού, κομμάτια έγινε, μες στο μονοπάτι πάει κι αυτή. Έτσι, ο Κυρλάζαρος σε μία στιγμή ξεφορτώθηκε την Αλεπού την κλέφτρα και τους δράκους μόνο μιας. Και με εκείνα τα φλουριά έχτισε στο χωριό σπίτι χρυσό. Όλο το χωριό όχι να το λέει. Πώς λέγανε μερικοί, άλλοι το θαυμάζανε. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα και πέρασα κι εγώ από εκεί με ένα κόκκινο δρακί. Χαρίζουν τα φτερά του στη γη κάπου τα αφήνουνε για αυτούς που θα τα βρουν. Μα όποιος το νόμο τα φορά γυρνάει περπατησιά του κι όποιος θα ελεγεί τα φτερά κοιτάει με την καρδιά του. Ήτανε κάποτε ένα γόρι, ένα σερνικάκι, πολύ όμορφο, που δεν έμοιαζε με τα άλλα, τα μάτια του ήταν αχόρταγα και άλλαζαν χρώμα όπως αλλάζει το χρώμα του κανού. Και όλο κάτι ήθελε να ψάχνει και όλο κάτι ήθελε να βρει. Έτσι, πρώτα έμαθε να πετά και ύστερα να περπατά. Τρέχω, πετάω, κυνηγάω πουλιά και όνειρα και κάθε μέρα κολυμπάω σε πιο βαθιά νερά. Θέλω τον κόσμο να αγκαλιάσω με ένα γλυκό φίλι κι από τη δύση μου να φτάσω ως την Ανατολή. Κι έτσι, τα ξέρετε όλο βλέπω, Κι έτσι, κάθε μέρα πετούσε, όλο πιο μακριά. Λιάκο το λέγανε. Του Άιλιά είχε γεννηθεί. Κανείς όμως δεν τον φώναζε έτσι. Όλοι τον φωνάζανε το παιδί με τα φτερά. Και αυτός πετούσε και κάθε μέρα όλο και ξεμάκραινε. Και όσο ξεμάκραινε, τόσο δεν χόρταινε τον κόσμο. Και όσο δεν χόρταινε τον κόσμο, τόσο πιο πολύ αναπούσε. Και μια μέρα πείσμωσε και είπε, θα πετάξω μέχρι τον ωκεανό. Και άνοιξε τα φτερά του και πήγαινε. Και εκεί, ανάμεσα στο μπλε της θάλασσας και στο γαλάζιο του ουρανού, εκεί άρχισε να σκέφτεται πως όταν πετούσε, έβλεπε και τα όμορφα αυτού του κόσμου και άνοιγε η καρδιά του. Όταν πάλι πετούσε, έβλεπε και τα άσχημα αυτού του κόσμου και μαύριζε η καρδιά του. Αλλά μετά άνοιγε τα φτερά του και πετούσε ακόμα πιο ψηλά. Και έτσι, τα άσχημα μπαίνανε μέσα στα όμορφα και ο κόσμος πάντα ήταν απέραντος και μαγικός. Και εκεί πήρε την απόφασή του. Και είπε, αυτό θα κάνω. Αυτό. Θα συγγενήσω όλο τον κόσμο με τούτα τα φτερά. Θα πάω από το βορρά ως τον νότο και από την Ανατολή ως τη Δύση. Αλλά από πού να ξεκινήσω. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή το είδε. Για πρώτη φορά. Ήταν τεράστιο.
Μεγάλο, επιβλητικό και ανέβαινε. Και η κορφή του, λέει, έσχιζε τα σύννεφα και πήγαινε ακόμα πιο πάνω. Ένα τεράστιο βουνό. Ένα γκρίζο βουνό. Που χώριζε τον κόσμο τον γνωστό με τον άλλον. Και είπε, από εκεί, εκεί θα πάω. Γιατί σίγουρα αυτός είναι ένας καινούριος κόσμος. Και ένας καινούριος κόσμος σίγουρα είναι ένας καλύτερος κόσμος. Και δεν πρόλαβε, λέει, να το σκεφτεί. Και ανοίξαν τα φτερά και άρχισε να πετάει, να πετάει, να πετάει, να πετάει. Και τώρα πετούσαν μέρες, μήνες, πολύ καιρό. Και δεν σταματούσε. Γιατί ήθελε να δει έναν καινούριο κόσμο, έναν καλύτερο κόσμο. Ώσπου κάποτε το βουνό έμεινε πίσω. Αλλά πίσω έμεινε και ο ήλιος. Και έτσι, ο καινούριος κόσμος δεν του εμφανίστηκε αμέσως, γιατί ήταν κρυμμένος και φυλισμένος στο πέπλο της νύχτας. Και αυτό το παιδί είχε κουραστεί, γιατί πετούσε ποιος ξέρει πόσο. Και τα φτερά έτρεμαν και κόντευαν να σπάσουν, αλλά δεν μπορούσε να γυρίσει πίσω. Και δεν ήξερε και πού να πάει, γιατί ήταν σκοτεινά. Γιατί ο καινούριος κόσμος ήταν σκοτεινός. Και ήρθε η ώρα να πατήσει πάλι με τα πόδια του στη γη. Και σφίχτηκε στα φτερά του πάρα πολύ. Και περπατούσε μέσα στο σκοτάδι, που δεν ήξερε τους ήχους, που όλες οι σκιές ήταν περίεργες, αλλά ένιωθε ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο, γιατί θα μπορούσε να δει έναν καλύτερο κόσμο. Και μέσα του κάτι του έλεγε ότι πρέπει να κοιτάξει ψηλά, εκεί που κοιτούσε πάντα. Και κοίταξε, λέει, ψηλά, και ήταν ο ουρανός γεμάτος αστέρια. Και ανάμεσά τους υδρογύριζε ένας καπνός. Και ανέβαινε, και ανέβαινε. Και είπε, να, γιατί όπου υπάρχει καπνός, υπάρχει και φωτιά. Και τη φωτιά του τη βάζει, ο άνθρωπος τη βάζει. Και σίγουρα θα είναι κάποιος εκεί να με βοηθήσει σε αυτόν τον καινούριο κόσμο. Και έτρεξε. Και βρέθηκε σε ένα ξέφωρο. Και εκεί στην άκρη, λίγο πριν ξεκινήσει το δάσος, ήταν ένα μικρό καλυβάκι και αχνόφαγε ένα φωτάκι. Και έβγαινε καπνός από την καμινάδα. Και το παιδί ήταν χαρούμενο. Και έφτασε στην πόρτα και ύστερα άρχισε να χτυπάει πιο δυνατά. Και τίποτα. Ύστερα άρχισε να φωνάζει, σας παρακαλώ, έχω έρθει από έναν άλλο κόσμο και είμαι μόνος μου και κάνει κρύο. Δεν θα κάτσω πολύ, μια νύχτα μόνο. Και η πόρτα άνοιξε. Όπως ανοίγουν οι ξύλινες πόρτες, που δεν ανοίγουν πολύ συχνά. Και στο κατόφλι εμφανίστηκε ένας άντρας ψηλός ζαγενιάδα και τα μάτια του είχαν κάτι ψυχρό. Μη φωνάζεις άλλο. Σε άκουσα. Είμαι ο Λιάκος, αλλά όλοι με φωνάζουν το παιδί με τα φτερά. Και δεν θα κάτσω πολύ. Μόνο μια νύχτα. Γιατί κουράστηκα. Και εμένα εδώ, κυνηγό με φωνάζουν. Και το παιδί μπήκε μέσα. Και εκεί μπροστά στο τζάκι, και αυτό με λέει μια γυναίκα σκεφτή, που κάτι κρατούσε και αμέσως σηκώθηκε και του έβαλε στα χέρια μια κούπα με κάτι ζεστό. Και ύστερα τον σπρώξανε σιγά σιγά και τον πήγανε, λέει, σε ένα καμαράκι πίσω σκοτεινό. Ήταν τόσο κουρασμένο που γλίστησαν τα φτερά από τον ώμο του και δεν πρόσεξε ότι μέσα σε αυτό το δωματιάκι ήταν στιβαγμένο δέρματα ζώων. Και έκλεισε τα βλέμματά του και κοιμήθηκε χωρίς όνειρα. Και ύστερα, όταν κοιμήθηκε και δεν ακουγόταν άχνα, άνοιξε η πόρτα του δωματίου και μπήκε αυτός ο άντρας ο ψηλός με την γκρίζα γενιάδα και έκατσε πάνω από το παιδί για πάρα πολλή ώρα. Τι τα θέλει τα φτερά, αφού έχει χέρια για να δουλεύει και έχει πόδια για να περπατάει. Τι τα θέλει. Ύστερα με τον δάχτυλά του έπιασε τα φτερά και κάτι σκύπτησε μέσα του. Και ανέβηκε, λέει, το αίμα από τα πόδια του στο κεφάλι και ξαφνικά βούτυξε τα φτερά και έφυγε. Ήρθε η άλλη μέρα και ο ήλιος πάλι έλαβε και σηκώθηκε ο Λιάκος να πάρει τα φτερά και δεν τα βρήκε πουθενά. Αναποδογύρισε τα δέρματα, τα τραπέζια, βγήκε έξω, είδε τη γυναίκα στην ίδια θέση. Μήπως ξέρεις που είναι τα φτερά μου. Αυτή, με το πρόσωπό της, που απάντησε όχι. Μήπως θα
πήρε ο άντρας σου, μήπως τα πήρε ο κυνηγός γιατί τα χρειαζότανε. Δεν ξέρω τι είναι αυτή. Αλλά και να ήξερα, δεν θα σου έλεγα. Δεν μπορείς να φανταστείς τι μπορεί να κάνει αυτός ο άνθρωπος όταν θυμώσει. Και ξαναγύρισε πάλι στη δουλειά της και δεν πώς μου μίλησα. Εκείνος κατάλαβε ότι η γυναίκα αυτή φοβόταν πολύ να τον βοηθήσει. Και μπήκε έξω και άρχισε να ψάχνει και από εδώ και από εκεί και πίσω από την αποθήκη και άρχισε να ξαμακραίνει προς το δάσος και εκείνη την ώρα πέρασε ένας μήλος πουλιών. Και τα είδε με την ενημέρα τα φτερά του. Και λυπήθηκε ακόμα πιο πολύ που είχε χάσει τα δικά του και είπε: πουλιά, μήπως είδατε τα φτερά μου, μήπως έχετε δει τα φτερά μου. Και αυτά λέει όλοι μαζί άρχισαν να φτερλογίζουν και να φωνάζουν και να λένε: τα φτερά σου μπορεί να είναι από εδώ, μπορεί να είναι και από εκεί. Μπορεί να είναι στην Δύση, μπορεί να είναι και στην Ανατολή. Και πίσω-πίσω έρχονταν λίγο το πιο γέλικο. Και όταν το είδε, του είπε: τα φτερά σου, αφού τα άχασες, δεν σου αξίζαν από την αρχή. Είχαν δίκιο. Γιατί πώς τα έχασε τα φτερά του. Γιατί εκείνος έφταιγε που έχασε τα φτερά του. Ξαναγύρισε πίσω και περίμενε έξω από το καλυμάκι και σκεφτόταν ότι δεν μπορεί. Αυτός ο άνθρωπος τον είχε βοηθήσει, τον είχε βάλει στο σπίτι του, τον είχε κοιμήσει από κλίνη να του είχε κλέψει τα φτερά. Αλλά γιατί τα φτερά δεν ήταν στο σπίτι. Και συνέχεια σκεφτόταν μία το ένα και μία το άλλο. Ώστε που ακούστηκαν βήματα. Αυτός ο κυνηγός ερχότανε και στον ώμο του είχε κρεμασμένο αυτό το γέρικο πουλί. Το τελευταίο. Μαζί με το όπλο. Και έσταζε το ράμφος του πουλιού αίμα. Και το παιδί τρόμαξε. Μήπως έχεις πάρει τα φτερά μου. Έχω πάρει τα φτερά σου. Θέλω τα φτερά μου, θέλω να φύγω. Ήρθε η ώρα να φύγω. Θέλω να μου δώσεις τα φτερά μου. Θα στα δώσω τα φτερά σου. Αλλά πρώτα θέλω να μου δώσεις τα παπούτσια σου. Τι να τα κάνεις τα παπούτσια αφού έχεις φτερά. Και αμέσως το παιδί ξέχασε τα παπούτσια και του τα έδωσε. Και αυτός έδωσε μια, τα βάλε και αυτά στον ώμο και εξαφανίστηκε. Δεν έχει τελειώσει το κυνήγι ακόμα. Και τώρα δεν είχε ούτε παπούτσια, δεν είχε ούτε φτερά. Και περπατούσε με το κεφάλι σκεφτό και σκεφτόταν πόσα λάθη είχε κάνει. Και εκεί λέει λίγο πιο μακριά, ακούστηκαν ήτανε τρεις άνθρωποι που κόβανε ξύλα έξω από μια αποθήκη. Και κάπως και πιο μεγάλο σε ηλικία του τον είδε, του είπε: παιδί μου, γιατί είσαι εξυπόλυτος. Τα πληγιά σου, τα πόδια σου, κάτσε. Εμείς έχουμε ένα ζευγάρι παλιά παπούτσια να σου δώσουμε. Σας ευχαριστώ, πάρα πολύ σας ευχαριστώ, γιατί αυτός ο κυνηγός μου πήρε τα παπούτσια. Μου πήρε και τα φτερά. Ποιος? Ένας άνθρωπος που τον λένε κυνηγό. Τότε αλλάζει το πράγμα. Γιατί αν στα πει ο κυνηγός, καλύτερα εμείς να μην μπλεχτούμε στη δουλειά του. Όχι, παιδί μου. Καλό δρόμο. Και κλείσανε τις πόρτες και τον αφήσανε μόνο. Και έκλαψε πάρα πολύ. Έκλαιγε απαρηγόρητος. Γύρω του γέννησε μια λίμνη. Έκλαιγε. Γιατί κατάλαβε ότι κανείς δεν μπορούσε ή δεν ήθελε να τον βοηθήσει. Και όταν έσταξε και το τελευταίο δάκρυ, τότε άρχισε πάλι να ψάχνει. Και όπως έψαχνε, όλο και κάτι έβρισκε. Και έψαχνε στις λύπες του και έβρισκε τις χαρές του. Και έψαχνε στα λάθη του και έβρισκε τα σωστά. Και ύστερα βρήκε στιχάκια, τραγουδάκια, βρήκε μυστικά κρεμάτια. Βρήκε λόγια γραμμένα στα πέτρα, βρήκε φιλαράκια, φτερά. Και όλα αυτά κάτι σκέφτηκε να τα κάνει, να τα δέσει, να τα ενώσει, να τα διπλοκεντήσει. Ίσως και να τα ζωγραφίσει. Και ξάφνου, μπροστά του, εμφανίστηκαν δυο μεγάλα, δυο τεράστια, δυο παρδαλά φτερά, τα δικά του τα φτερά. Και τώρα ήξερε και τι να κάνει και έκανε χραπ και έβαλε τα φτερά και τρέχω πετάω, κυνηγάω τα πιο τρελά παιδιά και κάθε μέρα κολυμπάω σε πιο
θέλω το σταυρό, όμως εγώ δεν κάνω πίσω, ούτε το δρόμο μου θα αφήσω, ως που λιμάνι σίγουρο να βρω. Και εκείνη ακριβώς την ώρα πέραγε πάνω από την καλύβα. Και τον είδε ο κυνηγός και βγήκε έξω και άρχισε να μου φωνάζει: Πού πας, δεν τελειώσαμε ακόμα, γιατί φεύγεις? Φεύγω. Σε ευχαριστώ για όσα μου έδωσες, μα πιο πολύ σε ευχαριστώ για όσα μου πήρες. Για χαρά. Και ο κυνηγός πήρε τα φτερά που είχε κρυμμένα και τα έβαλε στον νόμο και... τίποτα. Και ύστερα ξανά και τίποτα. Και κάτσε εκεί και έλεγε... Και βλέπω το αγόρι να ξεμακραίνει, να ξεμακραίνει, να ξεμακραίνει. Και ακόμα εκεί είναι. Δεν έχει μάθει να πετά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ελπίζουμε να μας ξανάρθετε. Και όπως λέει μια ευχή που έμαθα και που αγαπώ πολύ, του χρόνου, μάλλον να καλέσω την ομάδα να πούμε την ευχή όλοι μαζί.
Η φωτογράφηση φωτογραφίδη. Μπορώ να καλέσω την ομάδα των παραμυθάτων. Και να καλέσουμε και τους μουσικούς να στοθούν όλοι μαζί. Λοιπόν, και να σας πούμε του χρόνου και του χρόνου μαζί, πολύτεροι και καλύτεροι. Γιατί έχουν τα πάντα έτοιμα, γιατί ρωτούσαν τα πάντα, γιατί φρόντισαν για τα πάντα.